Hello guys μου, τι μου κάνετε, πιστεύω να είστε πάρα πολύ καλά. Όπως θα δείτε σήμερα στο σημερινό βίντεο κάτω τον τίτλο, θα σχολιάσουμε το diss tracks, το diss track του Καρπούζη προς το Scrub, που το έχω ακούσει και αυτό και είναι εμένα όχι μ' άρεσε σαν κομμάτι rap. Αυτοί το κάνουν για πλάκα, δηλαδή δεν είναι όπως είναι στην Αμερική που κάνουν το drama ο Jake Paul και ο Jake Paul, ο Logan Paul και άλλοι πολλοί από το CSI, δεν θυμάμαι πως λέγονται, κάτι που είναι σαν crew από της Αγγλίας, που είναι ένα crew της Αγγλίας που κάναν diss tracks ένα στον άλλον. Το έχω ακούσει τα ονόματα αυτά, δεν τα θυμάμαι όμως, δεν με νοιάζει κιόλας, δεν με ενδιαφέρει. Με ενδιαφέρει το τώρα που έχει βγάλει καινούριο κομμάτι ο Καρπούζης Φέτα Gaming προς στον Scrub. Είδα μερικά σχόλια από κάτω ότι το έχει παρατραβήξει πάρα πολύ. Αλλά πάμε να το δούμε τώρα, το έχω δει όλο, πάμε να το δούμε και μαζί σας. Πάμε τώρα να το ξεκινήσουμε. Μετά να σας πω ότι ο τίτλος είναι το παιδί της Φάπας. Το έχω ακούσει, είναι πάρα πολύ ωραίο. Εμένα δηλαδή μ' άρεσε, δεν μ' άρεσε δηλαδή, να το ακούσει καθημερινά. Γενικά μ' άρεσε σαν YouTuber που το έχει κάνει καλή δουλειά, έχει κάνει. Θα μιλάσουμε λίγο. Βλέπουμε τα μερικές σκηνίτσες, βλέπουμε. Ναι, ήθελες να μπλέξεις ρε μαζί μου, έχεις χάσει πλέον πλήρως την εκτίμησή μου. Τι distractες να γράψεις ρε. Ήθελα να πω ότι ο Καρπούζης Φέτα Gaming νομίζω έχει ρίξει δουλειά, γιατί στο τέλος του βίντεο δείχνει και ένα στούντιο που έχει πάει και έχει κάνει, που και καλά είναι στις φυλακές. Τώρα που είδατε πριν, 2 δευτερόλεπτα είδατε πριν ότι ήταν μέσα σε ένα στούντιο. Νομίζω ότι έχει ρίξει λεφτά σε αυτό το diss track. Με το ζόρι από το YouTube βγάζεις κάνα φράγκο. Κι όσα βγάζεις όλα πάνε σε μουνιά. Ένας μουνόδουλος μαλάκας που γαμάει σε στενά. Η κόμενά σου τσουλάκι και σου το πέσε παρθένα. Να σου πω, πήρα μερικά σχόλια ότι... Όχι πήρα, γιατί ακριβώς πήρα ένα μήνυμα ότι λέει ότι όχι είμαι πολύ ψεύτικος στα diss tracks, στα σχόλια μου. Λέει να λες πάντα την αλήθεια, μου λέει. Οκ, αφού θέλετε πάντα την αλήθεια, δεν θέλω να κράζω και εγώ, αλλά θα πω πάντα την αλήθεια, να σου πω ότι την αλήθεια σας λέω. Έφερε στο σπίτι μας και έγλειφε εμένα. Κάτσε δεν τελείωσα εδώ. Μικρέ τζιντζέρ της πλάκας σου γαμάω το μυαλό. Με πάρες που θα έκανες 2 μήνες να τις γράψεις. Οι ατάκες μου ατάκες που δύσκολα θα ξεχάσεις. Τα βιντεάκια σου είναι πιο cringe απ' του τόλι. Απ' το να δώσεις crap πάω να πιω βιτριόλι. Μάλλον ο Τόλης λέει που είχε γίνει viral, είχε γίνει το παιδί που είχε πει με το iPod, κάτι για iPod, πώς είχε πει, θυμάμαι. Που ήταν η μάνα του, που είναι ένα μικρό κανάλι, είναι ένα κανάλι που κάνει ο Τόλης, με λίγα λόγια είναι ο Τόλης. Είναι ο Τόλης και κάνει, τον βοηθάει η μάνα του να κάνουν unboxing, έχουν κάνει τα καινούργια του tablet που ήταν το iPod, νομίζω κάπως έτσι το είχε πει, iPad, θυμάμαι. Φέρε ξανά την κόμενά σου να την πάρουμε. Δεν χαμάς ούτε με αίτηση καριόλι. Της κόμενάς μου αγαπημένος αριθμός πεφτάρι. Της κόμενάς σου τα string στο δικό μου σιρτάρι. Από Minecraft ξεκίνησα, το πήγα κορυφή. Από Minecraft ξεκίνησες και έμεινες εκεί. Η διαφορά μας πιο μεγάλη από τη Μεσόγειο. Εγώ μπαίνω σε στάσεις μαλάκα και εσύ στο υπόγειο. Ο Καρπούζης το έχει παρατραβήξει πάρα πολύ το diss tracks, όπως έχω δει. Ειδικά με την Νατάσα Κέι που λέει που του έχουν βάλει πολλά, του έχει ρίξει καλό diss tracks. Αλλά είναι για πλάκα, είπε. Δεν ξέρω. Τώρα πάντως το έχει παρατραβήξει πάρα πολύ. Και για να κλείσω ένα θέλω να σου πω, όταν ακούω το rap θέλω να κάνω με το. Έβγαλες το σουβλάκας και την είδες ραπάς. Δεν περίμενες όμως τέτοια πουτσα να φας. Μου έλεγες το battle θα είναι της πλάκας. Εγώ όμως δεν γέλασα, είσαι παιδί της Φάπας. Ήρθα μες στην πόλη σου να γυρίσω το κλιπ. Και μου λένε πως χώνεις όπως χώνει ο Mat Clip. Μην το κλείνεις, πάτα ξανά το play. Θέλει να σε γαμίσει λίγο κι η Νατάσα Κέι. Είμαι η Νατάσα, η πρώην κολλητή. Για το πάτο παρατραβάει πάρα πολύ η Νατάσα. Μα πρώην κομμένα ποτέ δεν θα μου να δική σου. Ελπίδες έτρεφες ότι ίσως θα με έχεις. Και 6 χρόνια τώρα σε έχω πίσω μου να τρέχεις. Στο friend zone ήσουν πάντα αρχηγός. Στα διαλύματα χειρόπιτα συνήθιζες να τρως. Μου το παίζεις, είσαι κολλητή και πίπες. Μα Αγγλία όταν πήγαμε μου άρχισες τις γλύκες. Το μαλλί σου είναι σαν το dislike την πάρα. Νομίζω άμα δεν κάνω λάθος, νομίζω
Ήταν φίλοι του Scrub, δεν την ξέρω την κοπέλα, δηλαδή 2-3 φορές το έχω δει σε ένα βιντεάκι του Scrub. Και εγώ δηλαδή έχω τσεκάρει και το κανάλι της, έχω τσεκάρει. Και δεν ξέρω άμα είχε παίξει κάτι ο Scrub με την Νατάσα και πάντως ξέρω ότι τα έχει με το Scrub, τα έχει με το Πουρνάρα τα έχει. Λίγο πιο κόκκινα απ' του χάρη την άμα. Άρα μη μιλάς πολύ, κάτσε κάτω φιλάρα. Μάζεψε τη γλώσσα σου και φόρα τη χαλιάρα. Είσαι 18 μα μοιάζεις με 8. Όσο μάλλον ολοκληρώσου το κοινό. Έκανες και βίντεο με easy. Δεν ξέρω, ταχώνει πάρα πολύ, ταχώνει. Το παρατραβάει πάρα πολύ. Το παρατραβάει όμως υπερβολικά, το παρατραβάει η Νατάσα και ο Καρπούζης. Και το περιττό να πω πως ίσως να σε λίγο Ζούλης. Εδώ πέρα βλέπουμε μάλλον την βοήθεια του στούντιο που τον βοήθησε να κάνει λίμπα. Να σου πω ότι θα δούμε τώρα και το κομμάτι που σκίζει την μπλούζα του και καλά. Εντάξει, έλα, κλάσαμε στα αρχίδια. Και ήθελα να σου πω ότι αυτό ήταν το Καρπούζι Feta Game το diss track. Ήταν ωραίο, δηλαδή το diss track ήταν ωραίο να το ακούσεις. Δεν μ' άρεσε καθόλου να το βάλω, δηλαδή να το ακούω όπως ακούω, δηλαδή Sneak, Hawk και τέτοια πράγματα που είναι τραγούδια του Hawk, είναι τραγούδι ποιοτικό. Ας μην βγάζουμε το τους rapper, τώρα είναι diss tracks, είναι καλό όταν τηρήσω τον ετάπος, εντάξει μια χαρά, όλα κομπλέ. Αλλά να το ακούσω δηλαδή και αυτά όχι, δεν μ' άρεσε καθόλου να το ακούσω, δηλαδή να το έχω όπως ακούω, δηλαδή Sneak και αυτά τα πράγματα που ακούμε, η rap, είναι η rap. Θα σας πω ότι αυτό ήταν το βιντεάκι. Μην θα σας πω ότι το μικρόφωνο, όπως βλέπετε το έχω εδώ. Αν έχετε τσεκάρει το βιντεάκι, είχα κάνει πριν 2 μέρες ένα βιντεάκι που έκανα unboxing, έκανα review και unboxing ταυτόχρονα το καινούργιο μου μικρόφωνο. Να σας πω ότι χρειάζομαι ένα καλώδιο. Πήρα μερικά σχόλια ότι λέει ότι το καταλαβαίνω ότι δεν ακούγονταν το μικρόφωνο. Χρειάζομαι ένα καλώδιο που να συνδέει το ηχείο και το ακουστικό μαζί για να μπαίνει, δηλαδή να έχει ένα subdatoras με λίγα λόγια και να έχει μόνο μία θύρα από πίσω για να μπαίνει στο κινητό για να μιλάω από εδώ, για να μιλάω. Μάγκες μου, αυτό το βιντεάκι μας σας άρεσε, κάντε ένα like, ένα share, ένα subscribe και τα λέμε στο επόμενο βίντεο που θα έρθει κοντά σας. Bye. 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 Bye.